Καλωσορίσατε στο κανάλι της φυσικής. Το σημερινό είναι το πρώτο από μια σειρά βιντεομαθημάτων αφιερωμένο στα μηχανικά κύματα. Τα κύματα είναι μια δύσκολη έννοια της φυσικής. Δικαιολογείται όμως απόλυτα η ενασχόληση μαζί τους εξαιτίας του γεγονότος ότι στην καθημερινή μας ζωή γινόμαστε μάρτυρες ενός μεγάλου αριθμού κυματικών φαινομένων, όπως είναι τα κύματα στην επιφάνεια του νερού, τα ηχητικά κύματα, τα σεισμικά κύματα, αλλά και τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα, όπως είναι το φως, τα κύματα του ραδιοφώνου της τηλεόρασης, αλλά και τα μικροκύματα της γνωστής ηλεκτρικής συσκευής. Ας ξεκινήσουμε όμως με τον ορισμό. Κύμα είναι η διάδοση μιας διαταραχής στο χώρο. Η διαταραχή αυτή είναι η μεταβολή ενός φυσικού μεγέθους και μπορεί να είναι η θέση των σωματιδίων ενός ελαστικού μέσου, η πίεση ή η πυκνότητα ενός αερίου, αλλά και η ένταση του ηλεκτρικού και του μαγνητικού πεδίου. Για παράδειγμα, στα κύματα στην επιφάνεια του νερού, ενώ τα σωματίδια του νερού που είναι το ελαστικό μέσο βρισκόταν στη θέση ισορροπίας τους, ήταν δηλαδή σε ηρεμία, όταν η σταγόνα έπεσε εδώ στο κέντρο, τότε δημιουργήθηκε μία διαταραχή. Ποια είναι η διαταραχή? Η αλλαγή της θέσης των σωματιδίου του ελαστικού μέσου. Και αυτή η διαταραχή διαδίδεται από τη θέση που δημιουργήθηκε προς το εξωτερικό τμήμα. Στην περίπτωση δε των ηχητικών κυμάτων, η πίεση και η πυκνότητα του αέρα που περιβάλλει την ηχητική πηγή βρισκόταν σε μια θέση ισορροπίας. Ξαφνικά η ηχητική πηγή εξέπεψε ήχο, ο οποίος μετέβαλε την πίεση και την πυκνότητα του αέρα. Αυτή ήταν η διαταραχή, η οποία φτάνει μέσω του ελαστικού μέσου που είναι ο αέρας στο αυτί του παρατηρητή και διεγείρει το αισθητήριο της ακοής. Στα ηλεκτρομαγνητικά κύματα δε, αυτό που μεταβάλλεται, η διαταραχή δηλαδή, είναι η ένταση του ηλεκτρικού και του μαγνητικού πεδίου. Το βασικό χαρακτηριστικό των κυμάτων είναι ότι με αυτά μεταφέρεται ενέργεια και ορμή και όχι τα σωματίδια του ελαστικού μέσου, δηλαδή δεν μεταφέρεται ύλη. Τι είδους ενέργεια όμως είναι αυτή που μεταφέρεται? Εδώ έχουμε το διαχωρισμό των κυμάτων σε δύο κατηγορίες. Η πρώτη κατηγορία είναι τα μηχανικά κύματα, τα οποία μεταφέρουν μηχανική ενέργεια και το χαρακτηριστικό τους είναι ότι απαιτούν κάποιο μέσο διάδοσης έτσι ώστε να μπορέσουν να μεταφέρουν αυτή τη μηχανική ενέργεια, και τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα που μεταφέρουν ενέργεια ηλεκτρικού και μαγνητικού πεδίου και έχουν τη δυνατότητα να διαδοθούν και στο κενό. Δεν απαιτείται δηλαδή για τη διάδοσή τους κάποιο ελαστικό μέσο όπως τα μηχανικά κύματα. Εμείς φέτος θα ασχοληθούμε μόνο με τα μηχανικά κύματα, μια και τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα έχουν αφαιρεθεί από την ύλη των εξετάσεων. Για τη δημιουργία των μηχανικών κυμάτων, της διαταραχής δηλαδή που θα διαδοθεί, απαιτείται μια πηγή που θα δημιουργήσει τη διαταραχή. Για παράδειγμα, στο ηχητικό κύμα απαιτείται μια ηχητική πηγή που θα δημιουργήσει τον ήχο που θα διαδοθεί και ένα ελαστικό μέσο διάδοσης. Δηλαδή ένα υλικό τον οποίο τα σωματίδια ενώνονται μεταξύ τους με ελαστικές δυνάμεις. Δυνάμεις που υπακούουν στον νόμο του Hooke. Όπως είπαμε, τα μηχανικά κύματα απαιτούν ένα τέτοιο μέσο για τη διάδοσή τους. Δεν διαδίδονται στο κενό όπως τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα. Οι ελαστικές αυτές δυνάμεις που ασκούνται μεταξύ των σωματιδίων του ελαστικού μέσου είναι υπεύθυνες και για τη διάδοση της διαταραχής μέσα στο ελαστικό μέσο. Αν η πηγή που δημιουργεί τη διαταραχή κάνει μια απλή αρμονική ταλάντωση, τότε έχουμε ένα απλό αρμονικό κύμα. Και με αυτό θα ασχοληθούμε στο σημερινό αλλά και στα επόμενα βιντεομαθήματα. Ας δούμε όμως μια πολύ ωραία προσομοίωση δημιουργίας και διάδοσης ενός κύματος σε μια χορδή. Παρατηρώντας την προσομοίωση θα ξεκαθαρίσουμε αρκετά πράγματα για το τι εννοούμε όταν λέμε διάδοση μιας διαταραχής. Εδώ βλέπουμε μια χορδή, της οποίας βλέπουμε και τα σωματίδια από τα οποία αποτελείται. Αυτό το πρώτο σωματίδιο, το πράσινο εδώ σωματίδιο, θεωρούμε ότι θα είναι η πηγή της διαταραχής, η οποία θα εκτελέσει απλή αρμονική ταλάντωση με συχνότητα 2,5 Hz και πλάτους 1 εκατοστό.
Ξεκινώντας λοιπόν η πηγή να εκτελεί την απλή αρμονική ταλάντωση, βλέπουμε ότι ασκεί μία ελαστική δύναμη, είναι αυτή η κόκκινη γραμμή, στο αμέσως επόμενο σωματίδιο, το οποίο ακολουθεί την κίνησή της, δηλαδή κινείται και αυτό προς τα πάνω. Το δεύτερο σωματίδιο ασκεί μία δύναμη στο τρίτο σωματίδιο, το οποίο και αυτό κινείται προς τα πάνω, και βλέπουμε ότι σε χρόνο ίσο με 0,1 σεκόντ, το οποίο είναι το 1/4 της περίοδου, εφόσον είπαμε ότι η συχνότητα της απλής αρμονικής ταλάντωσης είναι 2,5 Hz, η περίοδος του είναι το αντίστροφο της συχνότητας, είναι 0,4 σεκόντ, το 1/4 της περίοδου λοιπόν είναι 0,1 σεκόντ. Σε 0,1 σεκόντ που το βλέπουμε εδώ στο χρονόμετρο, το σωματίδιο της πηγής, η πηγή δηλαδή, έχει φτάσει στην ακραία της θέση, είπαμε σε πλάτος 1 εκατοστό, από το 3 εδώ έχει φτάσει στο 4. Βλέπετε λοιπόν ότι η διαταραχή έχει διαδοθεί σε κάποια απόσταση εδώ πέρα, στο χρόνο που έκανε η πηγή να φτάσει από το 3 στο 4, δηλαδή να φτάσει στην ακριανή θέση της απλής αρμονικής ταλάντωσης, η διαταραχή έχει φτάσει σε κάποια απόσταση όσο αυτή εδώ. Στη συνέχεια η πηγή θα κινηθεί προς τα κάτω και κινούμενη προς τα κάτω θα αρχίσει να παρασύρει προς τα κάτω και όλα τα άλλα σωματίδια, τα οποία με τη σειρά τους ακολουθούν την κίνηση της πηγής. Βλέπουμε όμως ότι η διαταραχή διαδίδεται και άλλο προς τα δεξιά και σε χρόνο ίσο μετά δεύτερα, ίσο δηλαδή με 0,2 σεκόντ, βλέπουμε ότι η διαταραχή έχει διαδοθεί ακόμη παραπέρα και η χορδή έχει πάρει αυτό εδώ το σχήμα. Συνεχίζουμε την κίνησή μας. Παρατηρούμε τώρα ότι η πηγή θα αρχίσει να κινείται από το 3 προς το 2, δηλαδή προς την ακραία της από κάτω θέση, κάνει είπαμε απλή αρμονική ταλάντωση, κινείται προς τα κάτω, την ακολουθούν όλα τα άλλα σωματίδια με μια διαφορά χρόνου και βλέπουμε ότι η διαταραχή διαδίδεται όλο και περισσότερο προς τα δεξιά, καθώς η πηγή κινείται προς τα κάτω. Σε χρόνο ίσο με 3 ταυτέταρτα, ίσο με 0,3 σεκόντ, η πηγή έχει φτάσει στην κάτω ακριανή της θέση, η διαταραχή έχει δοθεί ακόμη παραπέρα και συνεχίζοντας για να φτάσουμε ίσο με την περίοδο ταύτο χρόνο, βλέπουμε ότι η πηγή θα φτάσει στην αρχική της θέση, έχει δηλαδή ολοκληρώσει μια απλή αρμονική ταλάντωση και η διαταραχή έχει φτάσει σε αυτή την απόσταση. Αν συνεχίσουμε την κίνηση θα δούμε ότι όλα τα σωματίδια της χορδής κάνουν μια απλή αρμονική ταλάντωση, μάλιστα την ίδια απλή αρμονική ταλάντωση που κάνει η πηγή, απλώς δεν την κάνουν στον ίδιο χρόνο, την κάνουν λίγο αργότερα από την πηγή. Παρατηρήστε ότι τα σωματίδια όλα κινούνται πάνω κάτω και όχι όπως νομίζουμε αρχικά με τη λανθασμένη εντύπωση ότι κινούνται δεξιά προς τα δεξιά, δεν κινείται τίποτα προς τα δεξιά, παρά μόνο η διαταραχή. Τα σωματίδια κάνουν απλή αρμονική ταλάντωση πάνω κάτω. Μπορείτε να δείτε για παράδειγμα αυτό εδώ το σωματίδιο, παρατηρήστε αυτό το σωματίδιο, όταν θα το κινήσω προς τα δεξιά τη διαταραχή, αυτό θα κινηθεί προς τα πάνω. Κινείται μόνο προς τα πάνω, η διαταραχή, παρατηρήστε το σωματίδιο, τώρα είναι αυτό εδώ, η διαταραχή κινείται προς τα δεξιά, το σωματίδιο κινείται προς τα πάνω, φτάνει στη μέγιστη θέση του και αρχίζει και κινείται προς τα κάτω. Αυτό είναι το σωματίδιο που βλέπουμε, τώρα κινείται προς τα κάτω συνεχώς και βλέπετε ότι η διαταραχή συνεχίζει να διαδίδεται προς τα δεξιά. Πήρατε λοιπόν μια εντύπωση για το πώς δημιουργείται ένα απλό αρμονικό κύμα σε μια χορδή. Ένα κύμα σαν αυτό που μόλις δημιουργήσαμε λέγεται εγκάρσιο κύμα, διότι η διεύθυνση ταλάντωσης των σωματιδίων του ελαστικού μέσου είναι κάθετη στη διεύθυνση διάδοσης της διαταραχής, του κύματος δηλαδή. Εδώ βλέπουμε ότι τα σωματίδια του ελαστικού μέσου κινούνται πάνω κάτω, ενώ η διαταραχή διαδίδεται προς τα δεξιά. Πάνω κάτω τα σωματίδια, προς τα δεξιά η διαταραχή. Γι' αυτό και το κύμα λέγεται εγκάρσιο. Αυτά εδώ τα ανώτερα σημεία λέγονται όροι στο εγκάρσιο κύμα και τα κατώτερα σημεία λέγονται κοιλάδες. Δηλαδή σε ένα εγκάρσιο κύμα δημιουργούνται όροι και κοιλάδες. Τα εγκάρσια κύματα διαδίδονται στα στερεά και κατά προσέγγιση στην επιφάνεια των υγρών, όχι στο εσωτερικό των υγρών και στα αέρια. Μπορούμε λοιπόν να γράψουμε εδώ ότι τα εγκάρσια κύματα είναι εκείνες τα οποία η διεύθυνση ταλάντωσης των σωματιδίων του ελαστικού μέσου είναι κάθετη στη διεύθυνση διάδοσης του κύματος. Αυτό φαίνεται και στο παρακάτω σχήμα.
Παρατηρήστε, όπως είδαμε και στην προσομοίωση, ότι τα σωματίδια του ελαστικού μέσου, το ελαστικό μέσο εδώ είναι η χορδή, κινούνται πάνω κάτω ενώ το κύμα διαδίδεται προς τα δεξιά. Βλέπουμε εδώ ότι υπάρχουν τα όρη, όπως αυτό όρος ή αυτό εδώ είναι όρη, και υπάρχουν βέβαια και οι κοιλάδες όπως αυτοί εδώ. Εκτός όμως από τα εγκάρσια κύματα υπάρχει και ένα άλλο είδος κυμάτων, τα διαμήκη κύματα, στα οποία η διεύθυνση ταλάντωσης των σωματιδίων του ελαστικού μέσου είναι παράλληλη στη διεύθυνση διάδοσης του κύματος. Ένα τέτοιο κύμα φαίνεται στο παρακάτω σχήμα. Εδώ, όπως βλέπετε, τα σωματίδια του ελαστικού μέσου, που στην περίπτωσή μας είναι το ελαττήριο, κινούνται δεξιά-αριστερά και το κύμα διαδίδεται στην ίδια διεύθυνση, δηλαδή προς τα δεξιά. Παρατηρήστε ότι εδώ δεν δημιουργούνται όροι και κοιλάδες όπως τα εγκάρσια κύματα, αλλά πυκνώματα και αραιώματα. Όπως είπαμε και πιο πριν, στην προσομοίωση, τα εγκάρσια κύματα διαδίδονται στα στερεά και κατά προσέγγιση στην επιφάνεια των υγρών, ενώ τα διαμήκη κύματα διαδίδονται και στα στερεά και στα υγρά και στα αέρια. Το χαρακτηριστικότερο διαμήκες κύμα είναι ο ήχος. Τα κύματα, εκτός από εγκάρσια και διαμήκη, μπορούν να διαχωριστούν και σε γραμμικά κύματα. Ένα χαρακτηριστικό γραμμικό κύμα είναι αυτό στη χορδή, όπου βλέπετε ότι διαδίδεται μόνο σε μία διάσταση, πάνω σε μία γραμμή δηλαδή, προς τα δεξιά, ή αυτό εδώ είναι ένα γραμμικό κύμα. Υπάρχουν όμως και τα επιφανειακά κύματα που διαδίδονται πάνω σε μια επιφάνεια, όπως είναι τα κύματα στην επιφάνεια του νερού, όπως αυτό εδώ, αλλά και τα κύματα χώρου που διαδίδονται σε όλο το χώρο, όπως είναι ο ήχος. Όταν έχουμε μια ηχητική πηγή, τότε ο ήχος διαδίδεται και προς τα πάνω, προς τα κάτω, προς τα δεξιά, προς τα αριστερά, σε όλο το χώρο. Άρα, εμείς κάναμε τους εξής διαχωρισμούς κυμάτων, ανάλογα με την ενέργεια που μεταφέρουν σε μηχανικά και ηλεκτρομαγνητικά κύματα, ανάλογα με την διεύθυνση ταλάντωσης των σωματιδίων του ελαστικού μέσου σε εγκάρσια κύματα και σε διαμήκη κύματα, αλλά και ανάλογα με τις διαστάσεις στις οποίες διαδίδεται η διαταραχή σε γραμμικά κύματα, σε επιφανειακά κύματα και σε κύματα χώρου. Εμείς, όπως είπαμε, θα ασχοληθούμε με τα αρμονικά κύματα, δηλαδή με τα κύματα που παράγονται όταν η πηγή δημιουργίας της διαταραχής εκτελεί απλή αρμονική ταλάντωση. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά αυτών των κυμάτων? Τα χαρακτηριστικά αυτών των κυμάτων είναι η περίοδος ταφ, η συχνότητα F και το μήκος κύματος λάμδα. Η περίοδος ταφ και η συχνότητα F συμπίπτουν με την περίοδο και τη συχνότητα της πηγής και δεν εξαρτώνται από το μέσο διάδοσης. Δηλαδή η περίοδος και η συχνότητα με την οποία η πηγή εκτελεί την απλή αρμονική ταλάντωση πάνω κάτω είναι ίδια με την περίοδο και τη συχνότητα του αρμονικού κύματος. Πάμε τώρα στο μήκος κύματος λάμδα. Το μήκος κύματος λάμδα είναι η απόσταση που διαδίδεται το κύμα σε χρόνο ίσο με μία περίοδο. Και φυσικά η μονάδα μέτρησης του μήκους κύματος λάμδα στο SI, αφού πρόκειται για απόσταση, είναι το μέτρο. Στο εγκάρσιο κύμα, το μήκος κύματος συμπίπτει με την απόσταση μεταξύ δύο διαδοχικών όρων, όπως βλέπουμε εδώ πέρα. Αυτό είναι το μήκος κύματος λάμδα. Ή μπορούμε να πούμε ότι είναι η απόσταση μεταξύ δύο διαδοχικών κοιλάδων. Αν πάμε στην προσομοίωση, θα δούμε ότι το μήκος κύματος είναι η απόσταση μεταξύ δύο διαδοχικών όρων, αυτή εδώ η απόσταση δηλαδή, ή δύο διαδοχικών κοιλάδων, αυτή εδώ η απόσταση. Μπορούμε να πούμε επίσης ότι το μήκος κύματος είναι η απόσταση μεταξύ δύο σωματιδίων του μέσου, τα οποία βρίσκονται στην ίδια απομάκρυνση από τη θέση ισορροπίας, δηλαδή αυτό το σωματίδιο με αυτό το σωματίδιο, που βρίσκονται στην ίδια απομάκρυνση από τη θέση ισορροπίας και κινούνται προς την ίδια φορά. Αυτά τα δύο σωματίδια την αμέσως επόμενη χρονική στιγμή θα κινηθούν προς τα πάνω. Για δείτε τα, κινούνται και τα δύο προς τα πάνω. Τα βλέπετε τώρα, βρίσκονται εδώ. Άρα αυτή είναι η απόσταση, το μήκος κύματος, η απόσταση μεταξύ των σωματιδίων που έχουν την ίδια απομάκρυνση από τη θέση ισορροπίας, βλέπετε και τα δύο έχουν το ίδιο από τη θέση ισορροπίας και κινούνται και προς την ίδια μεριά, για δείτε τα, προς τα πάνω. Παρατηρήστε ότι μετά από ένα μήκος κύματος το κύμα επαναλαμβάνεται το ίδιο, δηλαδή βλέπετε ότι αυτό είναι το μήκος κύματος λάμδα, αυτό εδώ,
βλέπετε ότι το κύμα ξαναεπαναλαμβάνεται το ίδιο, επαναλαμβάνεται η διαταραχή. Δηλαδή μπορούμε να πούμε ότι το μήκος κύματος δείχνει και την χωρική περιοδικότητα του κύματος. Ότι μετά από λάμδα δηλαδή η μορφή του μέσου επαναλαμβάνεται η ίδια. Τη χρονική περιοδικότητα του κύματος, δηλαδή μετά από πόσο χρόνο επαναλαμβάνεται η ίδια διαταραχή, μας το δείχνει η περίοδος ταφ. Η περίοδος ταφ λοιπόν μας δείχνει την χρονική περιοδικότητα, ενώ το μήκος κύματος λάμδα την χωρική περιοδικότητα του κύματος. Όσον αφορά για το πλάτος του κύματος, αυτό συμπίπτει με το πλάτος ταλάντωσης της πηγής, δηλαδή είναι η μέγιστη απομάκρυση των σωματιδίων του ελαστικού μέσου από τη θέση ισορροπίας. Εδώ είπαμε ότι είναι 1/100. Για τα διαμήκη κύματα, το μήκος κύματος είναι η απόσταση μεταξύ δύο διαδοχικών πυκνωμάτων ή δύο διαδοχικών αρεωμάτων. Όσον αφορά τώρα την ταχύτητα διάδοσης του κύματος, την οποία θα πρέπει να τη διαχωρίσουμε από την ταχύτητα ταλάντωσης των σωματιδίων του ελαστικού μέσου. Εδώ βλέπουμε ότι τα σωματίδια του ελαστικού μέσου κινούνται πάνω κάτω με κάποια ταχύτητα, αλλά η διαταραχή διαδίδεται προς τα δεξιά με μια ταχύτητα v, η οποία βέβαια είναι διαφορετική από την ταχύτητα ταλάντωσης των σωματιδίων του μέσου. Για αυτή την ταχύτητα διάδοσης μιλάμε, η οποία ταχύτητα διάδοσης εξαρτάται μόνο από το μέσο διάδοσης και όχι από τη συχνότητα ή την περίοδο της πηγής που εκτελεί την απλή αρμονική ταλάντωση. Η ταχύτητα λοιπόν σε συγκεκριμένο μέσο διάδοσης είναι σταθερή και μπορούμε να πούμε ότι ισχύει ο τύπος της ομαλής κίνησης, ότι το v είναι ΔΧ προς ΔΤ, εφόσον η ταχύτητα είναι σταθερή σε συγκεκριμένο μέσο διάδοσης. Εάν υποθέσουμε ότι αυτή η απόσταση ΔΧ είναι ίσο με το μήκος κύματος λάμδα και βάλουμε στη θέση του ΔΧ το λάμδα, τότε στο χρόνο ΔΤ πρέπει να βάλουμε την περίοδο ταφ, διότι είπαμε ότι το λάμδα, το μήκος κύματος δηλαδή, είναι η απόσταση που διαδίδεται η διαταραχή σε χρόνο ίσο με την περίοδο. Έχουμε λοιπόν v ίσο λάμδα δια ταφ και από εδώ, επειδή το ένα δια ταφ είναι ίσο με το f, έχουμε v ίσον λάμδα επί f. Αυτή εδώ η εξίσωση είναι μια πολύ σπουδαία σχέση, η οποία ονομάζεται θεμελιώδης τύπος της κυματικής και ισχύει για όλα τα κύματα. Ασχοληθήκαμε, όπως βλέπετε, ιδιαίτερα με τα αρμονικά κύματα, διότι μια κυματική διαταραχή, όσο περίπλοκη και να είναι, μπορεί να παρασταθεί ως ένα άθροισμα ενός αριθμού αρμονικών κυμάτων. Αυτό λέγεται ανάλυση Φουριέ. Αυτό είναι το εισαγωγικό μάθημα για την κυματική κίνηση. Θα ακολουθήσουν και επόμενα βιντεομαθήματα. Μέχρι τότε όμως συνεχίστε το διάβασμά σας με επιμονή και υπομονή και φυσικά μην ξεχνάτε την εγγραφή σας. Μέχρι το επόμενο βιντεομάθημα, γεια σας.